Στην παγκόσμια εφοδιαστική αλυσίδα, το πλοίο έχει τον πιο σημαντικό ρόλο με συμμετοχή πάνω από το 90% στο εμπόριο, με το πιο μικρό κόστος και με τη μικρότερη περιβαλλοντική επιβάρυνση ανά τόνο μεταφερόμενου εμπορεύματος. Ανάλογα με το φορτίο, ποικίλει ο τύπος του πλοίου: υγρά, πετρέλαιο, υγραέριο, βενζίνη, αέρια, στερεά, ορυκτά και σιτηρά, φορτία, πρώτες ύλες, αυτοκίνητα, εμπορευματοκιβώτια, άνθρωποι μεταφέρονται από το ένα άκρο του πλανήτη στο άλλο. Για την εύρυθμη και αποτελεσματική μεταφορά των παραπάνω, φροντίζουν 24 ώρες το 24ωρο τα έμπειρα στελέχη της ναυτιλίας, θαλάσσης και ξηράς, όπως οι ναυτικοί, καπετάνοι, πρώτοι μηχανικοί, υποπλοίαρχοι και πολλοί άλλοι, στελέχη ναυτικών εταιριών, όπως οι αρχιμηχανικοί, ναυπηγοί, μηχανολόγοι, μηχανικοί, ηλεκτρολόγοι, μηχανολόγοι, μηχανικοί, οι ναυτιλιακοί διεθνείς φορείς, εξειδικευμένη υποστηρικτική αλυσίδα παροχής υπηρεσιών και οι λιμενικές αρχές ανά τον κόσμο. Η κατασκευή ενός πλοίου είναι μια απαιτητική διαδικασία με σχεδίαση, προγραμματισμό, προετοιμασία και εκτέλεση. Το πλοίο κατασκευάζεται στο ναυπηγείο. Το ναυπηγείο διαθέτει έμπειρο και ειδικευμένο εργοτεχνικό και επιστημονικό προσωπικό και είναι εξοπλισμένο με γερανούς, ανυψωδικά μηχανήματα, ναυπηγικές κλίνες, μόνιμες ύπλωτες δεξαμενές και εγκαταστάσεις συνεργεία με εργαλεία υψηλής τεχνολογίας. Με το τέλος της κατασκευής και πριν την παραλαβή του πλοίου από τους ιδιοκτήτες διαχειριστές, γίνονται δοκιμές καλής και αποδοτικής λειτουργίας όλων των συστημάτων του, καθώς και δοκιμές ταχύτητας και σε συγκεκριμένες συνθήκες. Το Bulk Carrier είναι μία από τις μεγαλύτερες κατηγορίες πλοίων στην παγκόσμια οικονομία. Ας δούμε όμως τους ορισμούς που υφίστανται. Η πλώρη ονομάζεται τον μπροστινό τμήμα του πλοίου σύμφωνα με τη διεύθυνση της πορείας του προς τα εμπρός. Πρίμνη καλείται αντίστοιχα το πίσω τμήμα του πλοίου. Κατάστρωμα, η κουβέρτα πλοίου στην κοινή ναυτική γλώσσα, είναι η οριζόντια επίπεδη επιφάνεια που μπορεί να εκτείνεται σε όλο το μήκος του. Γέφυρα θεωρείται ως κέντρο ελέγχου πλοήγησης που αποτελεί το χώρο διακυβέρνησης του πλοίου, μέσω του οποίου δίνονται οι εντολές για τις κινήσεις καιρού, ασφαλής πορείας, ναυσιπλοείας ή διαδρομής και επικοινωνίες με παράκτιους, υπεράκτιους και δορυφορικούς σταθμούς. Το μηχανοστάσιο είναι ο χώρος στον οποίο βρίσκονται τα μηχανήματα, δίκτυα διαχείρισης νερού, καυσίμου και έρματος. Η κύρια μηχανή του πλοίου έχει βάρος περίπου 260 τόνων και έχει μεγαλύτερο ύψος από ένα τριόροφο κτίριο και υποδύναμη ίση με αυτή που παράγουν 10.000 αυτοκίνητα. Η έλικα μηχανολογικά βασίζεται στη διάμετρο και τα πτερίγια της για να πετύχει το σκοπό της. Για παράδειγμα, ένα Post-Panamax Bulk Carrier έχει έλικα με διάμετρο 7 περίπου μέτρα, αντιστοιχεί με το ύψος ενός σπιτιού. Το κέντρο ελέγχου μηχανής είναι ο πυρήνας του μηχανοστασίου, καθώς αποτελεί ένα συγκεκριμένο χώρο στο μηχανοστάσιο όπου βρίσκονται συγκεντρωμένα τα όργανα παρακολούθησης και χειρισμού των μηχανημάτων μέσω κεντρικής κονσόλας παρακολούθησης. Τα αμπάρια είναι οι χώροι αποθήκευσης των χήμα ξηρών φορτίων. Διατηρούνται πάντα καθαροί και προστατεύονται για να αποφευχθεί η διάβρωση του φορτίου κατά τη μεταφορά. Ένα πλοίο Post-Panamax Bulk Carrier διαθέτει δύο άγκυρες, οι οποίες είναι πανομοιότυπες σε σχήμα και μέγεθος. Οι άγκυρες αυτές έχουν βάρος 9.200 κιλών η καθεμία, που αντιστοιχεί στο συνολικό βάρος 9 αυτοκινήτων. Η κυρία χρήση τους γίνεται στα διάφορα αγκυροβόλια και έχουν απότερο σκοπό την ασφαλή και αποτελεσματική αγκυροβόρηση του πλοίου. Το πλοίο δεν είναι απλά ένα κόπι μέσο μεταφοράς με μόνο εμπορικό και οικονομικό αντίκτυπο, αλλά είναι ένα μέσο που συνεχώς βελτιώνεται μέσα από τις τεχνολογικές εξελίξεις και βελτιστοποίησης της ενεργειακής του απόδοσης. Αυτές οι εξελίξεις αφορούν στο σχεδιασμό σύγχρονων και αποδοτικών πλοίων νέας τεχνολογίας με εναλλακτικά καύσιμα μικρότερου περιβαλλοντικού αποτυπώματος. Θέλουμε να προβάλλουμε την ναυτιλία στην Κύπρο ως μια ελκυστική κατεύθυνση σπουδών και να προσελκύσουμε περισσότερους νέους μας στην θάλασσα και στα ναυτιλιακά επαγγέλματα. Διότι μόνο με ικανούς και καταρτισμένους επαγγελματίες μπορούμε να μετασχηματίσουμε τη σημερινή ναυτιλιακή κοινότητα της Κύπρου και να δημιουργήσουμε τη νέα γενιά στελεχών του κλάδου. Στα επαγγέλματα της θάλασσας, ένας νέος μπορεί να εκπαιδευτεί ως αξιωματικός, είτε γέφυρας, είτε μηχανής και έχουν τη δυνατότητα να γίνουν σε μικρό χρονικό διάστημα στελέχη των γραφείων σε θέσεις αρχιμηχανικών, καπετάνιοι στεριάς και καπετάνιοι υπεύθυνοι στόλων. Επίσης, οι νέοι μας μπορεί να απασχοληθούν ως υπάλληλοι γραφείων, ναυπηγοί, μηχανολόγοι, μηχανικοί, δικηγόροι με ειδίκευση στο ναυτικό δίκαιο, μπορούν να αποτελέσουν το στελεχειακό δυναμικό των ναυτιλιακών εταιριών σε ναυλομεσητικές εταιρείες, τράπεζες, ασφαλιστικούς οργανισμούς, διεθνή δικηγορικά γραφεία, νεογνώμονες, εμπορικές και τεχνικές εταιρείες, εταιρείες προμηθειών και logistics.
Στόχος μας να συμβάλλουμε όλοι μαζί, η ναυτιλιακή και η εκπαιδευτική κοινότητα, το Υφυπουργείο Ναυτιλίας, το Υπουργείο Παιδείας, οι γονείς και οι μαθητές, στο να δημιουργήσουμε και να εξελίξουμε τη μελλοντική γενιά των στελεχών που θα υποστηρίξουν τον ναυτιλιακό κλάδο της Κύπρου και θα αποτελέσουν την κινητήρια δύναμη ανάπτυξής του.